Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είμαστε οι 97. Και σήμερα θα δοκιμάσουμε πατατάκια και σοκολάτες από το Lidl που δεν τα έχουν άλλοι σούπερ μάρκετ. Ακριβώς. Αυτά είναι. Βρήκαμε διάφορα οικονομικά και έτσι πιο περίεργα, πιο σπάνια πράγματα που δεν θα τα βρίσκεις τόσο εύκολα. Και είναι το πιο ακριβό να φανταστείτε, είναι 1,5 ευρώ. Μια χαρά. Κομπλέ. Κάτι σοκολάτες τσίλι. Θα δείξω. Και... σοκολάτες τσίλι, τι το έχεις. τσίλι είναι. Okay. Τον διαβάζω. Μεσημερική. Και τα άλλα είναι κάτι πατατάκια, δεν ξέρω πώς την φοβανή που είναι 70 λεπτά. Ναι, που έχουν σήμερα κουνιό, περίεργο. Λοιπόν, σκάμε. Σκά, χωρίς να κοιτάς. Δεν είσαι κάτι προτίμηση. Όχι. Όχι, Δεν άσε. θα το κάνουμε έτσι λίγο πιο κρυφό, ναι. Είναι πατατάκια. Γράφει ότι είναι μπρουσκέτα. Μπισκέτα. Και χωρέται με την φασαρία. Ή και όχι, δεν με νοιάζει. Πόσο μυρίζει. Ω, είναι ωραίο αυτό. Σκέτα είπες. Μπρουσκέτα. Α, αυτό εννοείς. Είναι και ένα σχέδιο. Το μυρωδιό του βάζω ένα 8. Να φωνογούμε. Γιατί όχι. Τέλεια. Έχεις μυρωδιά της κυρίας και το σύνολο. Με 2.000 είναι. Το μέσος όρος δεν είναι τηλεφωνό, γιατί αυτό κάνω εγώ. Άπως. Κάτσε. Καλό. Έλα, σίγουρα. Εμένα. Έλα, όχι. Ποιος θα λέγει όχι. Οκτώ συνολιά, μάτι συνολιά, πάρα πολύ ωραία. Και... Βασικά, μόνο το καθένα είναι. ναι. Ένα ουδέτερο 5, ξέρω εγώ. Εντάξει. Ω, κάπου εκεί. Το πάνω πιάνω να μεταξύ. Είναι πατατάκια, γεύση και τσάπ. Τέλεια. Ξέρω. Πάμε να δούμε λοιπόν την ένα. Αυτό είναι και έτσι. Απλό. Έλα ρε, τι όλα είναι. Ω, wow. Αυτό είναι και αυτό. Πού είναι αυτό εδώ. Chips και τσάπ. 70 λεπτά. Ω, καλά. Για 90 λεπτά πάρτε για πάρτε. Πάρτε. Πλάκα για όλα αυτό εδώ πέρα που έχουμε εδώ είναι ότι πρέπει για πάρτε. Ναι. Μερικά. Δεν πέρα. Είστε δύο πάρτι. Είναι τέλεια. Ξέρω είναι. Τη σταθμιά. Ναι. Α, αυτό. Τι είδαμε. Δεν Έτσι, ξέρεις. ένα 9, ναι. Είχε νομίζω για σκέτσαπ. Να, κοιτάξτε αυτό. Και έτσι έχουμε και ένα κέτσαπ που είναι για το σπίτι. Ναι, είναι δύο κέτσαπ, μην το έχουμε πιάσει μην πιάσουμε το άλλο per λάθος. Μπισκοτάκια. Δεν είναι. Οκ, αυτά φαίνονται καλά. Οκ, αυτά φαίνονται καλά. Τώρα σαν το πεις θα πρέπει να έχω φέρει κάτι για να καθαριζόμαστε. Νεράκι θέλω. Ή κάνει νερό από εκεί να μας φέρει. Ένα νερό. Εσύ, εκεί. Μπάρμα, νερό. Εσύ. Νερό. Είναι γλυκούλικα. Αυτά δεν είναι να πάει και πάρτι. Όχι, τώρα. Τα ένα τα φας με παρέα έτσι τα άτομα. Καμιά ρομαντική παρέα. Μαντεύεις εγώ δεν θα πάνε. Θα πάμε εμείς. Θα τα ακούσουμε. Αυτά θα τα ακούσουμε. Δεν νομίζω να είναι τόσο χάλια δηλαδή.
Τι είναι μίξ. Τι εννοείς μίξ? Ω, Αυτό εννοείς μίξ, αυτό εννοεί μίξ. βατανόποδα. Έτσι, όχι ρε, απ' την άλλη. Αλλά είναι ωραία, να τα πάμε για μετά στο καφέ παρά που θα πάμε. Αχα. Δέκα με τον σαλάτα. 12 με τον. 3, 9. 9 είναι μόνο. Έλα ρε. Ναι, Δες. φίλε. 10. Κάτω θα κάνουμε ένα αυτό. Δεν έχω ιδέα, δεν έχω ιδέα. Πάρτα μας. Περίμενε λίγο. Κάτσε να αρχίσουμε αυτά σίγουρα. Έχουμε το ποτέ στη λύση. Όχι, μισό λεπτό μόνο. Κύριε, το καφέ μου τέλειο. Ναι, με ζητώ καφεδάκι έτσι. Αυτό είναι αυτό, παιδί το καφέ. Είχαμε λίγο γαλακτό τώρα. Λίγο νερό να έχω μέσα. Ξέχασα. Αυτά είναι caramel brownies. Και είναι σοκολάτα. Στο γράφει 18. Οπότε, Α, ναι. Και αυτά είναι 18. Μην νομίζετε ότι είναι παραπάνω. 81. Δεν έχω συνηθίσει λίγο το μύρο. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς λειτουργεί, γιατί λειτουργεί μύρο προς την κάμερα. δεν ξέρω. Δεν είναι μυστικό. Το να λιώσει είναι normal. Ευτυχώς δεν έχω τόση ζέστη για να λιώσουν το βιβλίο. Θα είναι λίγο περίεργο αυτό μετά. Το παθαίνω συχνά αυτό. Δυσκολεύεσαι αν είσαι μια συσκευασία. Σε καρδιά πάντα. Α, χωρίς μυρίσει. Ναι, ξέχασα να μιλήσω άλλα. Κοίτα. Αν δεν το έχουμε φάει πριν από αυτά, όλα καλά. Αν δεν τα είχαμε φάει πριν από αυτά, πριν από τα μπισκότα, θα ήταν πολύ ωραία. Αλλά τώρα μου έχουμε το μπισκότο στο κεφάλι, οπότε. 5. Πάτε εγώ πέσει. Κρίμα που να το πέσω εδώ, αλλά το μου παίζει. Δεν σ' άρεσε. Όχι, δεν θέλω. Τιραμισού. Α, μπορείτε λέει να το λέτε ανάποδα. Ναι. Πάλι. Δεν ξέρω, βάλω κάτι να έτσι. Τώρα το βγάλω μόνος. Τιραμισού. Λέει τιραμισού κάπου. Δεν ξέρω που λέει τιραμισού, αλλά κάπου θα λέει. Αυτό ρίχνω. Suspense. Τι να κάνει που είναι κομμετάκια κι αυτό. Ας μάζε. Οκ. Ναι. 9. Ναι. Ένα 9. Δεν μπορώ να βγάλω. Ας αγωνίζουμε το γόνος, δεν μπορούσα να βγάλω κομμάτι. Και αυτό είναι το αυτό, Το ένα παραπάνω. Πολύ ωραίο. Πολύ Πάρα ωραία. πολύ ωραία. Τέλειο. Λοιπόν. Μέχρι μια σοκολάτα θα μετά, βλέπεις. Τι άλλο έχουμε στη λίστα. Λοιπόν,
τα αλκουτάκια, το τσίλι και μια πάπρικα. πάπρικα. Ναι. Είχε μια πάπρικα λογικά. Ας πω, μια στόπερα. Σοκολάτα. Ναι, τσίλι. Το τσίλι που λέμε. Το πιο ακριβό κομμάτι απ' όλα. Μου σίγουρα. Όμως τώρα λέει να είναι ωραίο. Πώς συσκευασία. Είναι συσκευασία εδώ, έτσι. Είναι πάρα πολύ ωραία συσκευασία. Ναι. Και η κοπέλα αυτή, δεν τα φτάρεις να σε ερχόταν σε ο άντρας σου με τέτοιο δώρο. Σχεδόν. Τέτοιο δώρο. Τέλειο. Ναι. Ναι, λέει. Θα μου να περιφυγεί. Πώς το κόψεις έτσι? Δεν είναι το πάνω. Τεράστιο κομμάτι του μεταξύ και δεν ξέρω πώς είναι το ένα κομμάτι. Στην αρχή δεν φαίνεται, κλαις αδιάφορο. Αλλά τρώγοντας, παίρνει μια ελαφριά καψάδα. Αυτό. Έτσι. Όλη αυτή η χαρά έφυγε ξαφνικά. Είχα λίγο περισσότερη καψάδα. Ναι, δεν καίει τόσο όσο θα έπρεπε. Εδώ σε καίει. Λίγο σε λαμό σε καίει, ναι. Αλλά αν είναι έτσι πρέπει να το φας όλο για να νιώσεις κάτι. Και αν το φας όλο... Θα τα... πάλι τσούψα. Αυτά είναι τα τελευταία που έχουμε. Παπρικά, τα τελευταία. Τα τελευταία, Έχουμε και τα λεπτάκι. Α, τα κουδάκια είναι, ναι. Σκύπηλο. Παραβόδι. Ωραία το Παραβόδι. Τσέπα. Πάμε το πριν είναι αυτό, Σκοτεινιάζει κι άλλο, Απλό. Δεν είναι ωραία ξενιστά. Δεν κάνω πολύ κατάλαβα την πάπρικα. Ακούγεται. Α, ναι. Αου. Οκ, ναι. Ναι, οκ, alright. Δεν το έκανα τα άλλα. Δεν το δύσκολος. 1 ευρώ. Oh, wow. Οκ. 10. Ένα δεκαράκι μένει. Και πώς είναι το τελευταίο φυσικός. Αυτό τα τραγούδια. Αυτό αν με το τσακίσω. Μετά είναι όμως. ιστορία. Κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μας. Αφήστε στο σχόλιο από κάτω για οτιδήποτε παρατηρήσεις ή τίποτα βίντεο κτλ. Τίποτα Ή ότι ενδιαφέρον. απλά σας άρεσε, γιατί μας ευχαριστείτε για την προσπάθειά μας. Να ξανακάνουμε και άλλα τέτοια βιντεάκια με φαγητά, πόδια στο σούπερ μάρκετ, παράξενα. Ίσως και τίποτα λίγο πιο περίεργο, θα δείξει. Ναι. Αν πετάζουμε Είχε τώρα. κι άλλα. Αντιγωμένα θα τα πάρω το υπόλοιπο. Ναι, με λίγα λέγα, όχι όλα μαζί. Θα βγει ένα βίντεο μισή ώρα και βάλε. Θα βαρεθεί όλες. Ναι. Λοιπόν, Αυτό είναι από εμάς. γεια σας. Bye.